Τι θα πούμε? Έλατε. Έχω πολλά ερωτήματα. Δεν τις κρατάτε πάντα τις υποσχέσεις σας? Πάντοτε. Μου είχατε πει ότι θα κόψετε το τσιγάρο αυτή την άνοιξη. Πρόκειται για αναβολή, δεν πρόκειται για ματέωση της υπόσχεσης. Θα το κόψω μετά τις εκλογές. Ανεξαρτήτως αποτελέσματος? Ανεξαρτήτως. Μάλιστα. Βιταμίνες παίρνετε προεκλογικά? Ναι, παίρνω βιταμίνη C ακριβώς γιατί καπνίζω. Βοήθεια στο σπίτι έχετε? Όχι, όχι. Η σύζυγος, η οποία είναι επαγγελματίας δικηγόρος, μαχόμενη δικηγορία κάνει, αλλά ταυτόχρονα θέλει να ανταποκρίνεται και ανταποκρίνεται μόνη της σε όλα εκείνα που αφορούν στο σπίτι. Εσείς δεν κάνετε δουλειές? Κάνω, όταν έχω ελεύθερο χρόνο κάνω. Τι, πιάτα στην κουζίνα? Τα πάντα και μαγειρεύω. Μαγειρεύω όλα τα φαγητά και όχι μακαρόνια ή αυγά τηγανιτά. Κάνω και ειδικές σπεσιαλιτέ. Δεν ανταγωνίζομαι. Μία πείτε μου. Χταπόδι χνί, παστίτσιο, γιουβαρελάκια. Παστίτσιο. Βεβαίως. Λοιπόν, πώς το είπατε, κυβερνός αριστερά? Κυβερνός αριστερά. Με την έννοια ότι η αριστερά δεν είναι φύση και θέση ταγμένη στο περιθώριο της πολιτικής ζωής. Δεν αρκεί να καταγγέλει, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να έχει και εναλλακτική προγραμματική πρόταση και να θέλει να κυβερνήσει. Βεβαίως με προϋποθέσεις. Με ποιους? Όταν λες θέλω να κυβερνήσω, φαντάζομαι δεν λέτε ότι θα είσαστε 35% η Δημοκρατική Αριστερά. Όχι, δεν έχω την εκτίμηση ότι θα έχουμε αυτοδύναμη κυβέρνηση. Άρα με ποιους? Αριστεράς, με ένα πρόγραμμα το οποίο θα απευθύνουμε σε όλες τις προοδευτικές δυνάμεις, ένα πρόγραμμα προοδευτικό για τη σωτηρία της χώρας και την κοινωνία και βεβαίως και με φερέγγια πολιτικά πρόσωπα και φερέγγιες πολιτικές πρακτικές. Ποιες είναι οι προοδευτικές δυνάμεις της χώρας? Όλες εκείνες οι οποίες θα αποδεχθούν το πρόγραμμα που θα προτείνει η Δημοκρατική Αριστερά. Φαντάζομαι όταν λέτε προοδευτική δύναμη δεν εννοείται μόνο τον ΣΥΡΙΖΑ και το Κομμουνιστικό Κόμμα. Θεωρείτε και δυνάμεις του ΠΑΣΟΚ και πιθανόν και δυνάμεις της Νέας Δημοκρατίας? Όχι, με δυνάμεις της Νέας Δημοκρατίας δεν πρόκειται να κάνουμε την οποιαδήποτε συνεργασία. Ούτε με δυνάμεις του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας, εάν προωθηθεί εν τέλει αυτή η κυβέρνηση συνεργασίας ανάμεσα στη Νέα Δημοκρατία και στο ΠΑΣΟΚ. Μου λέτε λοιπόν ότι εμείς δεν είμαστε ο τρίτος πόλος εάν η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ τα βρουν. Δεν θα είμαστε το αριστερό άλοθη. Όχι, το έχω πει. Αλλά από την άλλη, εάν κάποια πράγματα τα αποδέχεται το ΠΑΣΟΚ, μπορούμε να συνεχίσουμε και μαζί. Μπορούμε να συνεχίσουμε μια συζήτηση, αλλά αυτή την ώρα το ΠΑΣΟΚ κινείται με μια βαθιά νεοφιλελεύθερη συντηρητική πολιτική, η οποία πάντοτε συνυπολογίζεται και συνεκτιμάται και με όλα εκείνα που έπραξε όταν ήταν κυβέρνηση, όταν κυβερνούσε τον τόπο ή αν θέλετε όταν συγκυβερνούσε τον τόπο με τη Νέα Δημοκρατία υπό τον κύριο Παπαδήμο. Ο Παπαδήμος έχει θετικό ή αρνητικό πρόσημο? Ο κύριος Παπαδήμος διεκπαραίωσε τη συγκεκριμένη αποστολή την οποία είχε, τη Δανειακή Σύμβαση, την ανταλλαγή των ομολόγων, αλλά βεβαίως εφάρμοσε και την πολιτική των μέτρων, τα οποία γονάτισαν ακόμα περισσότερο την κοινωνία. Πείτε μου κάτι όμως, ποιο θα ήταν ένα καλό εκλογικό αποτέλεσμα? Δεν λέω για εσάς. Εσείς φαντάζομαι θέλετε να πάτε πάνω από 10%. Έτσι δεν είναι? Εμείς θέλουμε ένα καλό εκλογικό αποτέλεσμα. Να είσαστε στο πρώτο κόμμα της αριστεράς. Αυτό θέλετε? Όχι, δεν είναι ο στόχος μας αυτός. Εμείς οριοθετούμε τον στόχο μας να βγει δυνατή από τις εκλογές η Δημοκρατική Αριστερά για να μπορέσει να επηρεάσει τις πολιτικές εξελίξεις, προφανώς για να υπάρξει θετικό δημοκρατικό αποτέλεσμα για τη χώρα και την κοινωνία. Ναι, αλλά το υπόλοιπο εκλογικό αποτέλεσμα ποιο πρέπει να είναι? Απέφχεστε, φαντάζομαι, μια αυτοδυναμία της Νέας Δημοκρατίας. Θέλω να ιτηθεί ο δικομματισμός. Θέλω να ιτηθούν και τα δύο κόμματα που συγκρότησαν το πολιτικό στερεότυπο του δικομματισμού, Νέα Δημοκρατία ΠΑΣΟΚ, που είναι η μεγάλη ένοχη για την κατάντια της χώρας και για τα όσα η κοινωνία τούτη την ώρα δέχεται στις πλάτες της. Ναι. Αν ιτηθεί τόσο πολύ το ΠΑΣΟΚ, ώστε να μην μπορεί να συγκροτήσει κυβέρνηση μαζί με εσάς και κάποιους άλλους της αριστεράς, ποια θα είναι η επόμενη κυβέρνηση στη χώρα? Τότε εκτιμώ ότι θα πάμε σε επαναληπτικές εκλογές. Δηλαδή, αν καταλαβαίνω καλά, πιστεύετε ότι πρέπει να ξαναγίνουν εκλογές εάν η πρώτη καταγραφή δεν δίνει μια αυτοδύναμη κυβέρνηση? Ή να προσπαθήσουμε πρώτα να συνεργαστούμε και μετά να γίνουν εκλογές? Η προσπάθεια θα καταβληθεί, αλλά θα καταβληθεί στη βάση μιας συγκεκριμένης πρότασης, τουλάχιστον που θα απευθύνει η Δημοκρατική Αριστερά. Έχω την εκτίμηση όμως, στη βάση των σημερινών συσχετισμών και καταστάσεων, ότι δεν θα καταστεί δυνατό. Πάντως έχω ακούσει και τα δύο για σας και για το ΠΑΣΟΚ. Έχω ακούσει κάποιους που λένε με κανέναν τρόπο ο Κουβέλης να μην στηρίξει το ΠΑΣΟΚ, αλλά έχω ακούσει και κάποιους άλλους που λένε
Αφού βγάλαμε δήμαρχο δικό μας, γιατί να μην μπορούμε να ορίσουμε και έναν υπουργό δικό μας? Κοιτάξτε, είναι τελείως διαφορετικό ζήτημα η υπόθεση της τοπικής αυτοδιοίκησης και διαφορετικό θέμα η συγκρότηση μιας κυβέρνησης συνεργασίας, δηλαδή το τι μπορεί να γίνει στο επίπεδο της κεντρικής πολιτικής σκηνής και μάλιστα με ζητούμενο, με κέριο και κύριο ζητούμενο, πώς θα κυβερνηθεί η χώρα. Η κύρια πρότασή σας, όταν φτάσουμε στη στιγμή της συνεργασίας, ποια θα είναι? Δηλαδή, η Νέα Δημοκρατία λέει επαναδιαπραγμάτευση του μνημονίου. Το Πασόκ λέει εφαρμογή του μνημονίου. Το λέω απλουστευτικά τώρα. Ο Τσίπρας λέει διαγραφή του χρέους. Αυτό δεν είναι η κύρια πολιτική του. Το ΚΚΕ λέει να φύγουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η κύρια πρόταση του Κουβέλη ποια είναι? Παραμονή της χώρας στην Ευρώπη, στην Ευρωζώνη και στο ευρώ, σταδιακή απαγκίστρωση από την Δανειακή Σύμβαση με αναδιαπραγμάτευση και άρση όλων εκείνων των μέτρων που έχουν ρημάξει, έχουν κονιορτοποιήσει την κοινωνία. Επιγραμματικά σας λέω ότι το πρώτο που διεκδικώ είναι η άρση της πράξης νομοθετικού περιεχομένου που μείωσε τραγικά τους κατώτατους μισθούς, το μεροκάματο, τις συντάξεις και βεβαίως τον επέβαλε η πολιτική της κυβέρνησης και τον περιορισμό των κοινωνικών δαπανών. Και από εκεί και πέρα η ανάπτυξη. Η ανάπτυξη για την οποία επανειλημμένα μιλάω και φωνάζω εδώ και χρόνια. Άρα η σκέψη, μάλλον η πρόταση του Τσίπρα για διαγραφή του χρέους, δεν σας βρίσκει σύμφωνο? Η διαγραφή του χρέους σημαίνει μονομερή ενέργεια και ταυτόχρονα έξοδο της χώρας εκ των πραγμάτων από την Ευρωζώνη και το ευρώ. Θα είναι το τυπικό πτωχευτικό γεγονός. Μάλιστα. Του το έχετε πει? Το έχω πει δημόσια. Εάν η Ευρώπη σας βάλει ένα δίλημμα, ότι ή θα κάνετε αυτά που λέμε και αυτά που έχουμε συμφωνήσει στα μνημόνια, ή θα φύγετε από το ευρώ, τι θα επιλέξετε? Στην πολιτική δεν υπάρχουν διλήμματα. Πολύ δε περισσότερο που ανακαθορίζονται και μπορούν ακόμη πιο δυναμικά να ανακαθοριστούν προς προοδευτική κατεύθυνση εξελίξεις στον ευρωπαϊκό χώρο. Ελπίζετε στον Φρανσουά? Ελπίζω αναμφισβήτητα στο τι θα γίνει στη Γαλλία με τον Ολάντ, αλλά περαιτέρω ελπίζω στο γεγονός ότι υπάρχουν πολλές δυνάμεις μέσα στην Ευρώπη που κινούνται σε διαφορετική κατεύθυνση από εκείνη που διαμόρφωσε το γαλλογερμανικός άξονας. Εμείς θέλουμε μια ευρωπαϊκή Γερμανία και όχι μια γερμανική Ευρώπη. Ο Νίκος Δήμου, που έχει γράψει και το «Η δυστυχία του να είσαι Έλληνας», έγραψε πρόσφατα ότι το δίλημμα δεν είναι δεξιά ή αριστερά, δεν είναι μνημόνιο ή αντιμνημόνιο. Το δίλημμα σήμερα είναι μεταρρύθμιση ή αδράνεια. Οι μεταρρυθμιστικές τομές πρέπει να υπάρξουν και στον πυρήνα της δημοκρατικής αριστεράς, της πολιτικής της, βρίσκεται η μεταρρύθμιση. Ναι. Εμείς λέμε ότι χωρίς μεταρρυθμίσεις δεν μπορεί να περπατήσει ο τόπος. Άρα συμφωνείτε μαζί του, αυτό είναι το δίλημμα σήμερα στην κοινωνία? Το δίλημμα είναι οι μεταρρυθμίσεις και ταυτόχρονα η σταδιακή απομάκρυνση, ο απεγκλωβισμός και η απαγκίστρωση από τη Δανειακή Σύμβαση, η οποία δυσχεραίνει και τις μεταρρυθμίσεις. Λεφτά υπάρχουν. Δηλαδή, το είπε ο Παπανδρέου, έτσι. Αλλά τώρα τελευταία το λένε και αρκετά στελέχη της αριστεράς. Δηλαδή λένε ότι θα μας σώσει το πετρέλαιο που έχουμε στο υπέδαφος μας. Θα μας σώσουν οι πολεμικές αποζημιώσεις. Θα μας σώσουν τα λεφτά των εφοπλιστών που θα πρέπει να τα πάρουμε. Υπάρχουν τέτοια λεφτά? Λεφτά με την έννοια του χρήματος στο δημόσιο ταμείο δεν υπάρχει. Εκείνο το οποίο υπάρχει είναι η δυνατότητα να εξευρεθούν χρήματα. Με την πάταξη της παραοικονομίας, η οποία λέει το 30% του ακαθαρίστου εγχωρίου προϊόντος, με την πάταξη επίσης της διαφθοράς που κατέχει και λιμένεται το 10% του ακαθαρίστου εγχωρίου προϊόντος, με την αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής. Όλα αυτά είναι στοιχεία που μπορούν να διαμορφώσουν συνθήκες στο να υπάρξουν κάποια χρήματα. Τουλάχιστον χρήματα τα οποία δεν θα επιτρέπουν αυτό το απαράδεκτο που έγινε όταν σημειώνονταν έλλειψη εσόδων και συνεχίζει δυστυχώς να σημειώνεται έλλειψη εσόδων. Ο εύκολος στόχος, το αντίρροπο ήταν περικοπή μισθών, συντάξεων, ημερομισθείων και κοινωνικών δαπανών. Η διαφθορά είναι θέμα της πολιτικής ελίτ όμως ή είναι κάτι ευρύτερο? Δηλαδή είχαμε 700 τυφλούς στη Ζάκυνθο και τελικά έχουμε 40 τυφλούς. Έχουμε 40.000 συντάξεις μαϊμού. Έχουμε νοσοκομεία της επαρχίας που στοιχίζουν όσο τα νοσοκομεία του Λονδίνου. Μήπως το σαράκι έχει φάει και ένα τμήμα της κοινωνίας?
Η διαφθορά είχε την κορυφαία έκφρασή της διαχρονικά στο επίπεδο της πολιτικής. Γι' αυτό και το μεγάλο ζήτημα είναι να προκύψει η πολιτική διαφάνεια, να σπάσει το κέλυφος της ατιμωρησίας και να ανατραπεί το πολιτικό σύστημα το οποίο είναι γεμάτο διαφθορά. Ναι, αλλά όταν λέμε, με επιτρέπετε, Παρακαλώ. Όταν λέμε φταίνε οι πολιτικοί, φταίνε οι ξένοι, ίσως έτσι να λέμε ότι και εμείς δεν πρέπει να κάνουμε κάτι, είναι απλά τα προβλήματα. Πρέπει να αλλάξουμε μόνο τους πολιτικούς. Βεβαίως, πρέπει να κάνουμε πολλά. Γι' αυτό και οι μεταρρυθμίσεις, γι' αυτό και το χτύπημα και η ανατροπή του πελατειακού κράτους. Το πελατειακό κράτος γέννησε μια διαφθορά η οποία διαχύθηκε και σε ορισμένους αρμούς και θυλάκους της ελληνικής κοινωνίας. Το παράδειγμα που αναφέρατε για τους ποικιλώνυμους αναπήρους, χωρίς να είναι, τι είναι η λειτουργία του πελατειακού συστήματος. Ο Γραμματικάκης έγραψε πρόσφατα ότι η χώρα χρειάζεται reset. Η χώρα χρειάζεται μια αναδόμηση του ελληνικού δημοσίου και επανεκκίνηση. Και αυτά μπορούν να βαίνουν παράλληλα. Την ώρα που θα γίνεται η αναδόμηση, ο εξορθολογισμός και η αναδιάρθρωση, την ίδια ώρα μπορεί να υπάρχει και η εκκίνηση. Διότι υπάρχουν και στοιχεία που πρέπει να αξιοποιηθούν μέσα στο χώρο της δημόσιας διοίκησης, αλλά δεν αξιοποιήθηκαν, διότι και αυτά υποτάχθηκαν στην απαράδεκτη και επικίνδυνη λογική του πελατειακού κράτους. Είδα μια κυρία, μια γριά, σε ένα δελτίο ειδήσεων, που είπε ότι θα ψηφίσω Χρυσή Αυγή. Η Χρυσή Αυγή με προστατεύει. Αν με προστάτευε η αριστερά, θα ψήφιζα αριστερά. Ναι, όταν η δημοκρατική πολιτική διαμορφώνει κενά, αυτά τα κενά σπέβδουν και τα καταλαμβάνουν ποικιλώνυμα ακραία πολιτικά μορφώματα. Και ένα τέτοιο είναι η Χρυσή Αυγή. Κατά συνέπεια η απάντηση είναι ότι δημοκρατική υποχρέωση είναι υποχρέωση της αριστεράς, της δικιάς μας αριστεράς, να μιλήσει, να προγραμματίσει και να προωθήσει αυτό που λέμε και ασφάλεια του πολίτη. Είσαστε υπέρ της ύπαρξης κέντρων κράτησης μεταναστών? Είμαι αντίθετος. Υπάρχει ανάγκη να υπάρχουν και να προκύψουν κέντρα φιλοξενίας. Τι αλλάζετε δηλαδή τον τίτλο από κέντρα κράτησης, θα λέτε κέντρα φιλοξενίας? Βεβαίως, διότι τα κέντρα κράτησης έχουν εγκλισμό, ενώ τα κέντρα φιλοξενίας έχουν την δυνατότητα υποδοχής έως ότου διεκπεραιωθούν οι αναγκαίες διαδικασίες. Προκειμένου να κριθεί αν κάποιος έχει νομιμότητα παραμονής στη χώρα και νομιμότητα εισόδου. Και βεβαίως το πολιτικό άσυλο είναι κάτι διαφορετικό από εκείνο που αναφέρεται στον οικονομικό μετανάστη. Ταυτόχρονα υπερασπίζομαι την άποψη ότι η χώρα δεν αντέχει άλλους ξένους πολίτες και ότι θα πρέπει να αναθεωρηθεί και η συνθήκη Δουβλίνο 2 προκειμένου να είναι ελεύθερος ο ευρωπαϊκός χώρος για την μετακίνηση των ξένων πολιτών που έρχονται στην Ελλάδα και την επιλέγουν ως πρώτο σταθμό. Και βεβαίως από εκεί και πέρα η κατανομή η οποία πρέπει να γίνει στη βάση της ευρωπαϊκής κλίμακας. Δεν αντέχει η χώρα άλλους ξένους πολίτες. Και αυτή η κατάσταση η οποία υπάρχει είναι σε βάρος και των Ελλήνων, των συνελλήνων, αλλά σε βάρος και των ίδιων των ξένων πολιτών που από τα πράγματα, με δεδομένη και την απουσία μιας μεταναστευτικής πολιτικής, περιθωριοποιούνται. Και το περιθώριο, κύριε Θεοδωράκη, γεννάει και αποκλεισμό και παραβατικότητα. Έχουμε κάθε μέρα ένα καινούριο χωριό μεταναστών στην Αθήνα. Έτσι, γύρω στα 250 με 300 άτομα φτάνουν στην Αθήνα από τα σύνορα. Μου λέτε να μην το περιορίσουμε αυτό, αλλά να ανοίξουμε το αεροδρόμιο και τα λιμάνια, ώστε να φεύγουν αυτοί στην υπόλοιπη Ευρώπη. Όχι μόνο αυτό, και όσοι δεν έχουν νομιμότητα παρουσία στην Ελλάδα, να μην τους επιτρέπεται η είσοδο στην Ελλάδα. Αυστηρότερο σύνορο δηλαδή. Αυστηρότερος έλεγχος, ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με την γελιότητα των σειρματοπλεγμάτων και τα άλλα συναφή. Ο έλεγχος είναι έλεγχος. Όλα τα άλλα είναι επικοινωνιακά τερτύπια. Λοιπόν, έχω 10 ερωτήσεις και θα ήθελα απαντήσεις με μία πρόταση. Θα το προσπαθήσω. Αποποινικοποίηση της χρήσης ναρκωτικών. Ετοιμάστηκε το νομοσχέδιο, δεν το ήθελε το λαός και δεν ψηφίστηκε. Ναι ή όχι? Ναι, βεβαίως, αλλά με τις προϋποθέσεις που έχω πει. Αυτό έχει σχέση και με την ποσότητα, έχει σχέση και με άλλες διαδικασίες. Αλλά καταρχήν, ναι. Είσοδος της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, εφόσον εξασφαλίσει το ευρωπαϊκό δημοκρατικό κεκτημένο. Πότε, σε 10 χρόνια? Εάν δεν το εξασφαλίσει, να μην εισέλθει. Βουλή 200 βουλευτών. Όχι κατά ανάγκη. Βουλή με στοιχεία κυβερνώσας βουλής. Βουλή με ουσιαστικές αρμοδιότητες,
Βουλή που δεν θα σέρνεται πίσω από την εκάστοτε κυβέρνηση, την εκάστοτε εκτελεστική εξουσία, με παρακολουθηματική σχέση. Εάν εξασφαλιστούν αυτά, γιατί όχι και 200. Το ελληνικό να γίνει πάρκο ή να δοθεί για ανάπτυξη? Το ελληνικό να γίνει στο μέγιστο μέρος του πάρκο, διατοπικό, και βεβαίως υπάρχει χώρος να υπάρξουν και άλλες δραστηριότητες. Και πάντοτε με την παρουσία στην διαχείριση των όμορων δήμων στο πλαίσιο ενός νομικού προσώπου. Οι πολιτικοί που υπέγραψαν το πρώτο μνημόνιο, πέρα από τις πολιτικές ευθύνες που έχουν και που θα τις αποφασίσει ο κόσμος, έχουν και ποινικές ευθύνες? Εάν ενήργησαν δολίως, ναι, αλλά είναι προς απόδειξη. Ενώ ζητάτε να διερευνηθεί και ποινικά αυτή η υπόθεση? Όχι, δεν ζητώ την ποινική διερεύνηση της υπόθεσης, διότι η πολιτική επιλογή ήταν εγκληματική πολιτική, πολιτική η οποία οδήγησε τη χώρα στην κατάσταση που σήμερα βρίσκεται. Θα μπορούσε να μην υπάρχει αυτή η επιλογή, θα μπορούσε να αποφευχθεί η παρουσία του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, αλλά δεν θα ποινικοποιήσω και πολιτικές πράξεις προς τις οποίες είμαι όχι μόνο αντίθετος, αντίπαλος, επίμονα αντίπαλος. Ναι ή όχι στην ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων? Όχι. Ο χώρος της παιδείας πρέπει να είναι δημόσιος, με συμπεριφορές όμως εξορθολογισμένες, αναδιαρθρωμένες, που θα μπορούν πράγματι να υπηρετούν την ανάδειξη του δημόσιου αγαθού που λέγεται παιδεία. Τζαμιά στην Αθήνα? Βεβαίως, γιατί όχι. Κινήματα ανυπακοής του τύπου δεν πληρώνουν τα διόδια ή δεν πληρώνουν το χαράτσι βοηθούν αυτή τη στιγμή? Όσο και αν ήταν δηλωτικά της αγανάκτησης του κόσμου, της αντίθεσης των Ελλήνων πολιτών προς απαράδεκτα μέτρα, την ίδια ώρα δεν μπόρεσαν να διαμορφώσουν ένα συγκεκριμένο πολιτικό αποτέλεσμα. Άρα δεν συμφωνείτε? Βεβαίως. Ο Δήμαρχος Αθήνας, που είναι δική σας επιλογή, Πρότασή μου. ζητά οι μικρές διαδηλώσεις να μην κλείνουν το κέντρο της Αθήνας και να βρούμε κάποιους κανόνες πια στον τρόπο που διαδηλώνουμε. Τι λέτε, να το συζητήσουμε, ναι ή όχι? Αυτό είναι και επιταγή του ίδιου του συντάγματος. Πράγματι πρέπει να συζητηθεί. Δεν είναι δυνατόν 10-15 άνθρωποι να κλείνουν το κέντρο της Αθήνας, ή 20 και 30. Βεβαίως σε καμία περίπτωση αυτές οι ρυθμίσεις δεν θα πρέπει να λειτουργήσουν περιοριστικά του δικαιώματος των πολιτών να συνέρχονται, να διαδηλώνουν, να διαμαρτύρονται, να διεκδικούν. Όμως αυτό σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να αντιστρατεύεται και το δικαίωμα της πόλης να υπάρχει, να ζει. Δηλαδή μου λέτε ότι όταν έχει συλλαλητήριο για ΣΕ και ΑΔΔ είναι λογικό να κλείνει το κέντρο, αλλά όταν... Και μια άλλη μεγάλη συλλογικότητα. Ναι, αλλά όταν η διαδήλωση είναι κάποιων ανθρώπων που μπορούν να περιοριστούν σε μία λωρίδα, να είναι σε μία λωρίδα. Ακριβώς, για να μπορεί να λειτουργεί και η πόλη. Ναι. Δεν τα πήγαμε και άσχημα. Μέσα στους χρόνους είμαστε. Ναι, νομίζω ναι. Πάμε λίγο στον υπολογιστή σας. Τι και τι κάνετε στον υπολογιστή? Σερφάρω. Το δεύτερο που κάνω είναι παρακολουθώ όλα τα social media. Επίσης διαβάζω μερικά ενδιαφέροντα άρθρα τα οποία υπάρχουν. Έχετε δει τι σας ρωτάνε στο Εκλογές 12? Ναι, το έχω δει. Πολλά ερωτήματα. Πολλά και ενδιαφέροντα. Θα σας πω τα πιο δημοφιλή. Το 1980 η Ελλάδα είχε 200.000 υπαλλήλους του δημοσίου. Στην εποχή των ιντερνετικών συναλλαγών, είναι λογικό να εργάζονται περίπου 1 εκατομμύριο δημόσιοι υπάλληλοι? Όχι, λογικό δεν είναι. Και αυτό το οποίο έχει προκύψει, αυτή η υπερφόρτωση του ελληνικού δημοσίου, ήταν γέννημα και αυτό του πελατειακού κράτους. Ο Δημήτρης Σωτηρόπουλος αλλά και πολλοί άλλοι ρωτάνε, η ιστορικός Μαρία Ρεπούση θα είναι υποψήφια με το κόμμα σας στην Α Πειραιά. Αυτό σημαίνει ότι αποδέχεστε τις απόψεις της? Πρέπει να σας πω, έχω διαφορετική άποψη από αυτή που διατύπωσε αρχικά στο βιβλίο της. Είναι όμως δικαίωμα επιστημονικό, ιστορικό, να έχει το όποιος τελεχός μας την όποια άποψη θέλει. Αλλά προσωπικά δεν συμφωνώ με τη συγκεκριμένη διατύπωση η οποία επελέγει για το συγκεκριμένο θέμα. Μικρά Ασία, συνοστισμός κτλ. Μόνο για τη λέξη αυτή. Ναι. Διότι κατά τα άλλα η περιγραφή είναι απόλυτα ορθή. Ο Αλέξανδρος και πολλοί άλλοι χρήστες λένε πώς γίνεται να είστε υπέρ του ευρώ και της Ευρώπης και κατά του μνημονίου? Διότι πρώτον το μνημόνιο θα μπορούσε να μην υπάρχει, δεύτερον η Δανειακή Σύμβαση δεν ήταν αναγκαίο να υπάρχει και μάλιστα με τα μέτρα αυτά. Η συμμετοχή στην Ευρώπη, στην Ευρωζώνη και στο ευρώ δεν είναι μονόδρομος.
και κατά συνέπεια όποιος εγείρει το σχετικό δίλημμα, θέλετε Ευρώπη να δεχθείτε και την Δανειακή Σύμβαση, είναι ένα δίλημμα. Είναι ένα δίλημμα το οποίο προσπαθεί να εγκλωβίσει τον ελληνικό λαό. Υπάρχει και άλλος δρόμος. Αρκετοί χρήστες ρωτούν, σε περίπτωση που η επωνυμία και η ταυτοποίηση τεθούν ως προϋπόθεση για τη λειτουργία ενός ελληνικού μπλοκ, εσείς τι θα είστε, υπέρ ή κατά? Εγώ θα είμαι υπέρ της επωνυμίας. Ναι. Και θα είμαι υπέρ της επωνυμίας διότι στη δημοκρατία η επωνυμία είναι εκείνη που διαμορφώνει και δικαίωμα και υποχρέωση. Για ποιον λόγο σε μια τόσο κρίσιμη στιγμή της Ελλάδας δεν ενώνονται όλες οι αντιμνημονιακές δυνάμεις ανεξαρτήτως ιδεολογικού προσανατολισμού? Διότι υπάρχουν τεράστιες διαφορές μεταξύ τους. Δεν αρκεί η αντιμνημονιακή θέση να διαμορφώσει κοινή πολιτική βάση. Εναντίον του μνημονίου ψήφισε η Δημοκρατική Αριστερά, αλλά εναντίον του μνημονίου ψήφισε και το κόμμα του κυρίου Καμένου. Ψήφισε και ο κύριος Καρατζαφέρης και ο κύριος Σαμαράς. Θέλω με άλλα λόγια να πω ότι δεν αθρίζονται οι αντιμνημονιακές δυνάμεις σε ό,τι αφορά την ψήφο τους εναντίον του μνημονίου σε ενιαίο πολιτικό άθροισμα. Θα ήθελα να ξέρω την άποψή σας, λέει ένας χρήστης, στο θέμα της χρηματοδότησης των χρεοκοπημένων ιδιωτικών τραπεζών, της χρηματοδότησης από το κράτος και κατά συνέπεια από το ειστέρημα του φορολογούμενου. Είστε υπέρ? Είμαι κατά, αλλά και σε όσες περιπτώσεις για να μην δημιουργηθεί κοινωνικό πρόβλημα το ελληνικό δημόσιο αναλαμβάνει να στηρίξει κάποιες τράπεζες, θα πρέπει να αναλάβει μετοχές κοινές, δηλαδή να αναλάβει ουσιαστικά τον έλεγχο αυτών των τραπεζών. Με ποιον πρωθυπουργό θα μπορούσε να πορευτεί η χώρα με βάση τις απόψεις σας εκτός από εσάς? Δεν το έχω σκεφτεί. Ειλικρινά δεν το έχω σκεφτεί. Αλλά ας επαναλάβω. Βεβαίως τα πρόσωπα έχουν τη σημασία τους, παίζουν τον ρόλο τους. Αλλά φορείς ποιας πολιτικής αντίληψης και ποιας πολιτικής συνολικότερα είναι. Αυτό είναι το κρίσιμο. Η δική σας πολιτική φιλοδοξία ποια είναι? Να μπορέσω να συμβάλλω... Αντιπρόεδρος μια κυβέρνηση συνεργασίας? Όχι, μακριά από μένα τέτοιες επιλογές και φιλοδοξίες. Η επιδίωξή μας είναι μια ισχυρή και δημοκρατική αριστερά, να μπορέσει να επηρεάσει σημαντικά τα πράγματα για να βγει η χώρα από την κατάσταση που βρίσκεται, η χώρα ζωντανή και, όπως επιλέγω να λέω σταθερά, με την κοινωνία όρθια. Αυτή είναι η σταθερή επιδίωξή μου, γι' αυτό και ζητώ από τους Έλληνες πολίτες και τις Ελληνίδες να δώσουν δύναμη στη δημοκρατική αριστερά, γιατί η δημοκρατική αριστερά είναι πολιτική δύναμη ευθύνης απέναντι στη χώρα και στην κοινωνία. Σας ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Το τελευταίο ήταν λίγο σαν διάγγελμα, αλλά τα υπόλοιπα ήταν όπως ακριβώς θα θέλαμε. Ας να κάνω κι εγώ ένα διάγγελμα. Λοιπόν, ευχαριστώ. Και εγώ.